ταξιδιού στα Blue Star Ferries. Γιατί αξίζει να χαίρεσαι περισσότερο. Στην Αγγλία. Το Vodafone θα τα κάνει 50 για τις Η αλήθεια να λέγεται. Η αλήθεια. Τα κανάλια ζουν με θαλασσοδάλια. Ταξίδια στα παντού. Το Sky είναι μια επιχείρηση με υγιή δανεισμό. Υγιής δανεισμός. Το 2010 έλαβε δάνειο 35 εκατομμυρίων ευρώ. 35 εκατομμύρια. Από τότε καταβάλει ανελιπώς όλες τις προβλεπόμενες Ανελιπώς. δόσεις και τους αναλογούντες τόκους. Το δανειακό κεφάλαιο που απομένει έχει πλέον μειωθεί στα 19 εκατομμύρια ευρώ. Sky, η αλήθεια να λέγεται. Λοιπόν, η αλήθεια. Το Δεν δίκανο! είναι άλλος πελεκάνος και να πούμε ποιο είναι ένα πελεκάνο. Άσε το θείο, πιάσε τον Τζόκερ. Αυτή την Κυριακή τουλάχιστον 2 εκατομμύρια ευρώ στο jackpot του Τζόκερ. Εκατομμύρια. Τζόκερ, από τον ΟΠΑΠ. Δικά μου είναι. Όπως κούλα. 100,3. 100,3. Τα ενημέρωση. Θα φτιάξω εγώ δικό μου κανάλι 1855,8. Απλώς έχει τελικό. Και πάντα το βλέπουμε σπίτι μου. Μεταξύ μας, ο τελικός είναι απλά η αφορμή για να μαζευτούμε η ανθρωπαρέα όπως παλιά. Ανέλα λίγο.